Λίγο έξω από την Ανώγυρα, στα δυτικά του χωριού, είναι η περιοχή Σταλιές. Εδώ, μέσα από τα χαρουπόδεντρα, ξεπροβάλλει μια μικρή μονάδα παραγωγής χαλουμιού. Το έμβλημα στη γωνιά του χτήματος φαίνεται καθαρά, το ανοηρκάτικο. Η κυρία Στέλλα, ιδιοκτήτρια της μονάδας, μας μιλά για τη βιοτεχνία που έχει στήσει με τη βοήθεια του άντρα της Παντελή. Κάμε τα ζώα μας σε διάφορες μερίδες μέσα στις φάρμες του καθένα. Αρχίζουν να δίνουν γάλα μετά που να γεννήσουν. Αμέσως μετά την πρώτη γέννα που κάνει κάθε ζώο, μπορούν να παράξουν και το γάλα. Και να το πάρουμε εμείς, να ταΐσουν τα μικρά τους και μετά να το πάρουμε εμείς για να το επεξεργαστώ εγώ. Μάλιστα. Κάμε το καλευτέρι, ανοίγουμε την πόρτα, μπαίνουν 8-8 τα ζώα και μαζί παίρνουμε τα φύλαστρα και μπορούν να καλευτούν οι έγες και μετά τα πρόβατα, γιατί το γάλα παίρνω το ξεχωριστά, έτσι. Ναι. Και μετά ανοίγει, έχει γράμμα μπροστά, ναι. Μπαίνουν άλλες 8. Γιατί ξεχωρίζετε το γάλα το υγιεινό από το πρόβιο? Γιατί κάνω και γιαούρτι και χρησιμοποιώ το πρόβιο γάλα και στο υγιεινό χρησιμοποιώ το στα χαλούμια. Έχω ψυγεία που ξεχωρίζουν, μένει το κάθε γάλα στο δικό του το ψυγείο και έτσι ξεχωρίζουμε, κατευθείαν μπαίνουν στα καζάνια μας ξεχωριστά τα γάλατα. Στο χώρο του αρμέγματος μείναμε έκπληκτοι όταν ο κύριος Παντελής μας είπε ότι μπορεί να αναγνωρίζει το κάθε του ζώο ένα-ένα ξεχωριστά. Γαλεύκονται, περνούν που τη σωλήνα της τέλεστη το γάλα, πέφτει μέσα, φιλτράρεται και πάει κατευθείαν στο ψυγείο. Από το ψυγείο το γάλα μεταφέρεται στο καζάνι για την πρώτη του επεξεργασία. Η κυρία Στέλλα μας εξηγεί. Εμπαγωμένο το γάλα μου, το βράζω σε μια θερμοκρασία γύρω στους 30-35 βαθμούς Κελσίου και βάζω μέσα την πιτιά μου που περιμένω γύρω στα 45 με 50 λεπτά. Μόλις πήξει, το κόβω με το χέρι μου. Ναι, επειδή δουλεύω με παραδοσιακό τρόπο, δεν χρησιμοποιώ μηχανήματα ή οτιδήποτε άλλο. Ναι, μπαίνουν μέσα στα ταλέδια τα μικρά και το πυρόπιγμα μου παίρνει το σχήμα του ταλαριού, όπως είναι τα χαλούμια μου μέσα στα ταλάρια, θα τοποθετώ στο νερό και περιμένω να ψηθούν γύρω στη μία ώρα. Στη μία ώρα θα τα ελέξω, αν είναι ψημένο θα τα βγάλω και θα τα βγάλουμε από τα ταλάρια μας. Στους 95 είναι και ψημένο, καλά και αποστηρωμένο. Τα χαλούμια μας είναι έτοιμα. Θα βγάλω πάνω στο μάκ, να τα αναποδογυρίσω, να τα αφήσω να κρυώσουν λίγο και μετά να τα αλατίσουμε. Για την κατοχύρωση της ονομασίας του προϊόντος αυτού ως χαλούμι και την αναγνώρισή του διεθνώς ως κυπριακού προϊόντος έχουν γίνει πολλοί αγώνες. Φημίζεται δε ως το μοναδικό τυρί που μπορεί κανείς και να το μαγειρέψει.